Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε σήμερα μαζί μας. Ονομάζομαι Ναταλία Τσουκαράκη και μαζί με τον συνάδελφό μου Πολύδωρο Γιαλιτάκη θα σας παρουσιάσουμε το πρόγραμμα Ψηφιακές Συναλλαγές 2 για το 2025. Το πρόγραμμα αυτό εντάσσεται στο Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0. Σας καλωσορίζω εκ μέρους της ομάδας μας και σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο και τον ενδιαφέρον σας. Η σημερινή μας παρουσίαση έχει στόχο να σας δώσει μια ξεκάθαρη και πρακτική εικόνα για το τι είναι το πρόγραμμα και ποιοι μπορούν να συμμετάσχουν, ποιες είναι οι βασικές προϋποθέσεις και λεπτομέρειες υλοποίησης και πώς η ΕΠΕ μπορεί να σας υποστηρίξει με λύσεις και υπηρεσίες που καλύπτουν τις ανάγκες των επιχειρήσεών σας. Στο τέλος της παρουσίασης θα ακολουθήσει ενότητα ερωτήσεων και απαντήσεων. Μπορείτε να υποβάλλετε τις ερωτήσεις σας ανά πάσα στιγμή στο ειδικό chat, το βλέπετε πάνω με το όνομα Q&A και θα τα συζητήσουμε αναλυτικά στο τέλος. Η ατζέντα μας για σήμερα περιλαμβάνει τα εξής θέματα. Ορισμός προγράμματος και στόχοι, δικαιούχοι και προϋποθέσεις, δικαιούχοι και κριτήρια κατάταξης, επιβεβαίωση κριτηρίων, περιορισμοί, το χρονοδιάγραμμα, τι προσφέρει η ΠΕ για τις κατηγορίες 1 και 7, κάποια παραδείγματα και την ενότητα ερωτήσεων και απαντήσεων που θα έχουμε στο τέλος. Φυσικά σας υπενθυμίζω πως μπορείτε να βρίσκετε συνεχείς ενημερώσεις και χρήσιμο υλικό στην ιστοσελίδα μας, που είναι www.epayworldwide.gr και σε αυτό το σημείο δίνω το λόγο στον συνάδελφό μου τον Πολύδωρο, ο οποίος θα μας εξηγήσει αναλυτικά τις βασικές λεπτομέρειες και τις προϋποθέσεις συμμετοχής στο πρόγραμμα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα σας και από την πλευρά μου. Ευχαριστώ θερμά και εγώ και σας καλωσορίζω για την συμμετοχή σας. Ευχαριστούμε την Ναταλία για την εισαγωγή της. Το απόψινό μας θέμα ελπίζω ότι θα είναι αρκετά ενδιαφέρον για όλους εσάς τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις πελάτες μας. Το πρόγραμμα, όπως είπαμε, ψηφιακές συναλλαγές Β, επιχορηγεί την αναβάθμιση τερματικών POS, ταμειακών συστημάτων, για τη χρήση ηλεκτρονικών πληρωμών μέσω της κοινωνίας της πληροφορίας και αποσκοπεί στη βελτίωση της παραγωγικότητας, στην αύξηση της ασφάλειας των συναλλαγών και στην ενίσχυση της φορολογικής συμμόρφωσης για τις υπάρχουσες και τις μελλοντικές υποχρεώσεις, έτσι όπως αυτές τίθενται από τις αποφάσεις της ΑΑΔ. Μέσω της υιοθέτησης σύγχρονων ψηφιακών εργαλείων, οι επιχειρήσεις θα βοηθηθούν για την έκδοση τιμολογίων και αποδείξεων, για την καταγραφή και αποστολή των φορολογικών τους παραστατικών στο MyData και την πραγματοποίηση των ηλεκτρονικών πληρωμών. Πώς θα τρέξει το πρόγραμμα? Οι επιχειρήσεις θα λάβουν κουπόνια, τα γνωστά vouchers, για την αγορά ή μίσθωση των ψηφιακών λύσεων των οποίων θα επιλέξουν. Ας δούμε τώρα ποιες είναι οι κατηγορίες του προγράμματος. Οι συμμετέχουσες επιχειρήσεις μπορούν να ενισχυθούν σε περισσότερες από μία κατηγορίες. Οι κατηγορίες συνολικά είναι 6. Σε σχέση με το προηγούμενο πρόγραμμα έχει αφαιρεθεί η κατηγορία 2 και έχει προσθεθεί η κατηγορία 7. Ας τις δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Κατηγορία 1. Αφορά την προμήθεια νέου ή αντικατάσταση υφιστάμενου τερματικού. Κατηγορία 3. Αφορά τη λήψη υπηρεσιών παρόχου ηλεκτρονικής τιμολόγησης και λογισμικό για την τιμολόγηση. Πάμε στην κατηγορία 7. Αφορά την τεχνική υποστήριξη για συνδεδεμένου τερματικού, καθώς και την αναβάθμιση και βελτίωση του λογισμικού αυτού στα πλαίσια της συμμόρφωσης με τις φορολογικές αρχές. Κατηγορίες 4, 5 και 6. Αυτές αφορούν συνολικά τις επιχειρήσεις οι οποίες διαθέτουν κάποιο είδος φορολογικού ηλεκτρονικού μηχανισμού, όπως είναι οι γνωστές ταμειακές μηχανές ή οι φορολογικοί εκτυπωτές ΑΔΜΕ και ΑΦΟΤΟΣΟΥΣΟΥ. Άρα, για την κατηγορία 4 έχουμε δυνατότητα αναβάθμισης της ταμειακής μηχανής ή του φορολογικού εκτυπωτή ΑΔΜΕ για τη διασύνδεση με το τερματικό POS. Στην κατηγορία 5 έχουμε την προμήθεια νέου ταμειακού συστήματος ή αντικατάσταση του υφιστάμενου φορολογικού εκτυπωτή ΑΦΟΤΟΣΟΥΣΟΥ λόγω μη δυνατότητας αναβάθμισης ταμειακής μηχανής ή ΑΔΜΕ, και αυτή η κατηγορία δεν αφορά τις επιχειρήσεις εστίασης, ενώ τέλος κατηγορία 6 αφορά ειδικά τις επιχειρήσεις της εστίασης για την προμήθεια νέου ταμειακού συστήματος ή αντικατάσταση του υφιστάμενου μηχανισμού, είτε είναι φωτομού, είτε ΑΔΜΕ, είτε ΑΦΟΤΟΣΟΥΣΟΥ. Τώρα,
το πρόγραμμα, όπως είπαμε, χρηματοδοτείται από το Ταμείο Ανάκαμψης και εντάσσεται στη δράση 16706 του ψηφιακού μετασχηματισμού των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Στόχος του προγράμματος είναι η υιοθέτηση διαδικασιών τιμολόγησης, έκδοσης, διακίνησης παραστατικών και διενέργειας πληροφοριών μέσα από σύγχρονα ψηφιακά εργαλεία. Το πρόγραμμα οριοθετείται για το 2025 μέχρι το τέλος περίπου του έτους. Έχει έναν προϋπολογισμό συγκεκριμένο, ο οποίος είναι 61.257.500 ευρώ και τρέχει, όπως είπαμε, με φορέα υλοποίησης την κοινωνία της πληροφορίας. Τώρα, το καθεστώς της ενίσχυσης είναι βάση του de minimis του 2013 και του 2023, όπου αναφέρεται στον κανονισμό ενίσχυσης ίσονος σημασίας για μικρά ποσά. Σε αυτές δηλαδή τις περιπτώσεις δεν απαιτείται η ενημέρωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις κρατικές ενισχύσεις και οι ενισχύσεις γίνονται βάσει της ελληνικής νομοθεσίας. Υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις που αφορούν την αλληλεία, τη γεωργία, υδατοκαλλιέργειες και κάποιες ακόμα. Τώρα, πάμε να δούμε τις προϋποθέσεις συμμετοχής για εσάς τους δικαιούχους, δηλαδή όλες τις επιχειρήσεις. Επιχειρήσεις οι οποίες δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα και έχουν ελληνικό αφημί. Θα πρέπει η επιχείρηση να είναι ενεργή την ημερομηνία κατά την οποία υποβάλλει την αίτηση συμμετοχής της στο πρόγραμμα. Δεν θα μπορεί μια επιχείρηση να λάβει ενίσχυση στην ίδια κατηγορία εφόσον έχει ήδη ενισχυθεί για την ίδια κατηγορία σε προηγούμενο κύκλο του προγράμματος ψηφιακές συναλλαγές. Η επιλογή των δικαιούχων γίνεται με βάση τον ΚΑΔ. Άρα υπάρχουν επιλέξιμοι και μη επιλέξιμοι ΚΑΔ. Η μη επιλέξιμη ΚΑΔ είναι διαθέσιμη, μάλλον θα είναι διαθέσιμη, στο παράρτημα 1 της διακήρυξης. Τώρα, για κάποιους ΚΑΔ, όπως είναι για τους αγρότες και τους παιδότοπους, υπάρχει η προϋπόθεση να έχουν μη μηδενικά έσοδα. Οι επιχειρήσεις που υποβάλλουν αιτήσεις στο πρόγραμμα θα πρέπει να λειτουργούν νόμιμα, να έχουν δηλαδή μια κανονική άδεια λειτουργίας και να τηρούν την ισχύουσα περιβαλλοντική νομοθεσία. Η νομική μορφή των επιχειρήσεων οι οποίες μπορούν να συμμετάσχουν είναι αρκετές, δηλαδή καλύπτει μεγάλο εύρος, ΑΕ, ΕΠΕ, ΙΚΕ, Ωμικρον ΕΕ, ατομικές, συνεταιρισμούς, είτε τηρούν απλογραφικά είτε διπλογραφικά βιβλία. Σε περίπτωση που η επιχείρηση έχει περισσότερους του ενός ΚΑΔ, τότε ΚΑΔ της κύριας δραστηριότητας δεν είναι επιλέξιμος, τότε εξετάζεται ο ΚΑΔ με τα μεγαλύτερα έσοδα βάσει του έτους αναφοράς για το έτος του κύκλου εργασιών το οποίο έχει δηλωθεί. Η επιχείρηση δεν μπορεί να βρίσκεται υποκαθεστώς πτώχευσης, εκαθάρισης ή αναγκαστικής διαχείρισης όταν υποβάλλει την αίτηση, ενώ η συνολική ενίσχυση η οποία μπορεί να λάβει μία επιχείρηση συμπεριλαμβανομένου και του ποσού ενίσχυσης του υπάρχοντος προγράμματος δεν θα πρέπει να ξεπερνά τις 300.000 ευρώ για τα τελευταία 3 χρόνια. Τέλος, σε περίπτωση που για κάποια επιχείρηση υπάρχει μία τελεσίδικη κύρωση των τελευταίων 2 ετών, αυτό αποκλείει αυτόματα την χρηματοδότησή της. Πάμε τώρα να δούμε τα ειδικά κριτήρια συμμετοχής. Δεν είναι για όλες τις κατηγορίες, είναι για τις κατηγορίες 4, 5, 6 και 7. Πιο αναλυτικά, για την κατηγορία 4, μια επιχείρηση η οποία υποβάλλει αίτηση χρηματοδότησης θα πρέπει κατά την 1η Ιουνίου του 2024 να έχει τουλάχιστον έναν φορολογικό ηλεκτρονικό μηχανισμό τύπου ταμειακής μηχανής ή εκτυπωτή ΑΔΜΕ, έτσι όπως προκύπτει από το μητρό της ΑΔΕ για τους φορολογικούς εκτυπωτές. Στην κατηγορία 5, η επιχείρηση θα πρέπει να δραστηριοποιείται εκτός της εστίασης. Στην κατηγορία 6, η επιχείρηση θα πρέπει να δραστηριοποιείται εντός της εστίασης, ενώ για την κατηγορία 7, κατά την ημερομηνία υποβολής, θα πρέπει η επιχείρηση να διαθέτει τουλάχιστον ένα διασυνδεδεμένο τερματικό, έτσι όπως αυτό φαίνεται στο μητρό τερματικών POS της
ΑΔΕ. Τώρα, για τις επιχειρήσεις οι οποίες υποβάλλουν αιτήσεις σε περισσότερες από μία κατηγορίες, τα ανωτέρω ειδικά κριτήρια ισχύουν μόνο για τις συγκεκριμένες κατηγορίες και όχι για τις υπόλοιπες της αίτησής τους. Κριτήρια κατάταξης. Επειδή το πρόγραμμα έχει ένα συγκεκριμένο budget μέσω των κουπονιών, υπάρχει περίπτωση ο αριθμός των αιτήσεων για χρηματοδότηση να είναι μεγαλύτερος από τον αριθμό των διαθέσιμων κουπονιών ανά κατηγορία. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να γίνει μια κατάταξη των επιχειρήσεων με κάποια κριτήρια. Τα κριτήρια αυτά είναι συνήθως 3 ανά κατηγορία, ενώ για όλες τις κατηγορίες τα 2 κριτήρια, τα βασικά, είναι κοινά. Ποια είναι αυτά? Είναι ο κύκλος εργασιών και οι μήνες λειτουργίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι υψηλότερη κατάταξη, άρα περισσότερους πόντους, να το πούμε απλά, λαμβάνει μια επιχείρηση η οποία έχει τον μικρότερο κύκλο εργασιών και τους λιγότερους μήνες λειτουργίας. Γιατί? Γιατί θεωρητικά οι ανάγκες χρηματοδότησής της είναι υψηλότερες ως νέα επιχείρηση. Άρα, ας δούμε λοιπόν το τρίτο κριτήριο για όλες τις κατηγορίες. Κατηγορία 1. Θα πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον ένας ενεργός ΦΙΜ ή πάροχος ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Αυτό ισχύει και για την κατηγορία 7. Κατηγορία 3 και κατηγορία 6. Θα πρέπει η έδρα της επιχείρησης να είναι σε κάποια ορεινή, μειονεκτική ή νησιωτική περιοχή. Και τέλος, για την κατηγορία 4 και 5 λαμβάνεται υπόψη τόσο η έδρα της επιχείρησης, όσο και η δραστηριότητά της με βάση το ΚΑΘ, αν ανήκει στο κλάδο της μεταποίηση ή σε κάποιους από τους κλάδους του λεγόμενου RIS3, δηλαδή ανήκει στην Εθνική Στρατηγική Έξυπνης Εξειδίκευσης 2021-2027 για ΕΣΠΑ. Αυτό αφορά την προώθηση καινοτόμου και έξυπνου οικονομικού μετασχηματισμού για την ενίσχυση της καινοτομίας, την εκμετάλλευση της ψηφιοποίησης, την ενίσχυση της ανάπτυξης και της ανταγωνιστικότητας και την ανάπτυξη δεξιοτήτων για έξυπνη εξειδίκευση και βιομηχανική μετάβαση της επιχείρησης. Τώρα, να δούμε λίγο πώς θα γίνεται η επιβεβαίωση των κριτηρίων επιλεξιμότητας. Μία επιχείρηση θα μπει να κάνει την αίτησή της. Ο έλεγχος που θα μπορεί να γίνει είναι είτε μέσω των συστημάτων του δημοσίου, όπως είναι το TaxNet, όπου εκεί περιλαμβάνονται όλα τα στοιχεία της επιχείρησης, είτε με επιτόπιους δειγματοληπτικούς ελέγχους, όπου θα ζητούνται κάποια χαρτιά που αφορούν την επιχείρηση. Ενώ τέλος, η αίτηση έχει μορφή υπεύθυνης δήλωσης, άρα όσα δηλώνονται κατά την αίτησή μας λογίζονται ως υπεύθυνη δήλωση και αυτά γίνονται σύμφωνα με τον νόμο 1599 του 1986. Περιορισμοί για τις αιτήσεις. Μπορεί κάθε επιχείρηση να κάνει μόνο μία αίτηση ανά κατηγορία. Άρα, αν κάποιος σκεφτεί ότι θα κάνω σήμερα μία αίτηση για μία κατηγορία συγκεκριμένη, την κατηγορία 4, και μπορεί αργότερα, μετά από μερικές μέρες ή εβδομάδες, να κάνω μία δεύτερη αίτηση για την ίδια κατηγορία, η δεύτερη αίτηση απορρίπτεται αυτόματα. Κάποιοι οι οποίοι είχαν επιδοτηθεί σε προηγούμενο κύκλο του προγράμματος για την κατηγορία 2, δεν θα μπορούν να υποβάλουν αίτηση για την κατηγορία 3. Τώρα, υπάρχει ένας ακόμη περιορισμός, όπου είναι συνδυασμός κατηγοριών. Άρα, για τις κατηγορίες 1 και τις κατηγορίες 7 δεν μπορεί να γίνει μια ταυτόχρονη αίτηση. Επίσης, κατηγορία 3 που αναφέρεται στους παρόχους ηλεκτρονικής τιμολόγησης δεν μπορεί να συνδυαστεί με τις κατηγορίες 4, 5 και 6 που αφορούν όσους έχουν στην κατοχή τους κάποιο είδος φορολογικού ηλεκτρονικού μηχανισμού, είτε αυτός είναι ταμιακή μηχανή, είτε φορολογικός εκτυπωτής. Ενώ τέλος δεν μπορούν να συνδυαστούν οι κατηγορίες 5 και οι κατηγορίες 6, γιατί μία αφορά την εστίαση και η άλλη όχι. Τώρα, όλοι οι περιορισμοί ισχύουν σωρευτικά για όλους τους κύκλους του προγράμματος. Άρα δεν ισχύει μόνο ο τρέχον, ισχύουν και για το τι έχετε υποβάλει σε προηγούμενο κύκλο του προγράμματος.
Τώρα, να δούμε λίγο το χρονοδιάγραμμα. Η κοινωνία της πληροφορίας δεν έχει ακόμα ανακοινώσει τους τελικούς όρους του προγράμματος βάσει της πρόσφατης ΚΙΑ και έτσι δεν γνωρίζουμε ποιο είναι το ακριβές χρονοδιάγραμμα του προγράμματος. Εσείς, ως δικαιούχοι, θα μπορείτε να μπείτε και να αιτηθείτε τις λύσεις που επιθυμείτε για τις αντίστοιχες κατηγορίες οι οποίες θα πρέπει να εγκριθούν. Αντίστοιχα, εμείς ως προμηθευτές θα δηλώσουμε τα προϊόντα μας ανά κατηγορία, τα οποία και αυτά υπόκειται σε έγκριση από την κοινωνία της πληροφορίας. Αυτό θεωρούμε ότι μπορεί να τρέξει, να ξεκινήσει δηλαδή και εντός Ιουνίου. Από εκεί και πέρα, εντός του καλοκαιριού, δυστυχώς, για τις αιτήσεις εξαργυρώσεων που θα γίνουν από τους δικαιούχους, οι οποίοι διαθέτουν εγκεκριμένα κουπόνια. Εκεί θα μπορείτε να επιλέξετε βάσει των κριτηρίων που έχουμε πει τις κατηγορίες οι οποίες θέλετε να εξαργυρώσετε. Τώρα, υπάρχει η περίπτωση σε κάποιες κατηγορίες τα διαθέσιμα κουπόνια να μην εξαργυρωθούν και να μείνουν αδιάθετα. Εδώ είναι στη διάθεση της κοινωνίας της πληροφορίας πώς μπορεί αυτό να το αξιοποιήσει, δίνοντας δυνατότητα σε κάποιες επιχειρήσεις να υποβάλουν καινούργιες αιτήσεις ή να μπορέσουν να διατεθούν χρήματα από μία κατηγορία σε κάποια άλλη κατηγορία, εφόσον βλέπουμε ότι υπάρχει μεγαλύτερη ζήτηση. Είναι θέμα να μην μείνουν αδιάθετα τα προγράμματα, άρα θα υπάρξει ένα μεταβατικό στάδιο προς το τέλος του Q4, εκτιμώ, γύρω στον Οκτώβριο-Νοέμβριο, το οποίο θα πρέπει να δούνε πώς πήγε το πρόγραμμα και τι δυνατότητες υπάρχουν. Τώρα, η λήξη του προγράμματος είναι κάπου στο τέλος του 2025. Να δούμε τώρα λίγο τα όρια χρηματοδότηση. Αναφορικά με την κατηγορία 1 που μας αφορά ως ePay. Μία επιχείρηση μπορεί να χρηματοδοτηθεί για την αντικατάσταση π.χ. όσων τερματικών διαθέτει σήμερα. Εδώ, αν ο τζίρος της επιχείρησης, μάλλον βάσει του τζίρου της επιχείρησης, ορίζεται ο αριθμός των τερματικών τα οποία μπορεί να χρηματοδοτηθεί. Ισχύει όμως όποιος αριθμός τερματικών είναι μεγαλύτερος, δηλαδή ή των ήδη εγκατεστημένων ή αυτών βάσει του τζίρου. Άρα, αν μια επιχείρηση σήμερα έχει ήδη 3 τερματικά, παρόλο που ο τζίρος της είναι μικρότερος από 500.000, θα μπορεί να επιδοτηθεί και για τα 3. Βάσει λοιπόν του τζίρου, οι κατηγορίες είναι ότι μέχρι 500.000 μπορεί κάποιος να επιδοτηθεί για 2 τερματικά, από 500.000 έως 5 εκατομμύρια είναι για μέχρι 10 τερματικά και πάνω από 5 εκατομμύρια έως 50 τερματικά. Τώρα, για την κατηγορία 7, στην ουσία δεν υπάρχει περιορισμός, γιατί όποια επιχείρηση, όσα διασυνδεδεμένα τερματικά και αν έχει, αυτά μπορεί να τα χρηματοδοτήσει για την κατηγορία υποστήριξης και αναβάθμισης αυτών. Να περάσουμε τώρα στην Ναταλία, να σας περιγράψει τις παροχές της ePay αναφορικά με το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Ευχαριστούμε πολύ Δώρα. Και πάμε τώρα μαζί να δούμε πώς η ePay μπορεί να σας υποστηρίξει ως επίσημος προμηθευτής του προγράμματος και αδειοδοτημένο ίδρυμα πληρωμών από την Τράπεζα της Ελλάδος, ειδικά για τις κατηγορίες 1 και 7. Η ePay προσφέρει στους εμπόρους της λύσεις POS και SoftPOS απόλυτη συμβατότητα με τις απαιτήσεις των υπουργικών αποφάσεων 1098 και 1155 και all-in-one λύσεις μέσω των συνεργασιών μας με Software, RBS και Primer. Αναλυτικότερα για την κατηγορία 1, παλαιότερα μοντέλα POS όπως Verifone και Ingenico μπορούν να αντικατασταθούν με φορητά ή ενσύρματα POS νέας γενιάς. Φυσικά όλα τα νέα τερματικά της ePay ξεχωρίζουν για την αξιοπιστία τους και τη συμβατότητά τους με όλους τους τρόπους πληρωμής. Επιπλέον, όλα τα POS της ePay θα υποστηρίζουν πληρωμές μέσω Iris. Σας θυμίζουμε ότι από την 1η Νοεμβρίου οι πληρωμές μέσω Iris θα είναι υποχρεωτικές, σύμφωνα με κοινή υπουργική απόφαση. Με την υλοποίηση που κάνει η ePay δεν θα απαιτούνται αλλαγές στα ταμειακά συστήματα ή στις αναφορές που λαμβάνεται από την ePay και η αναβάθμιση όλων των τερματικών της ePay αναμένεται να έχει ολοκληρωθεί μέχρι και το τέλος του καλοκαιριού.
Εδώ πέρα βλέπουμε τα προνόμια που σας προσφέρει η συνεργασία με την ePay. Πολύ γρήγορη ολοκλήρωση των συναλλαγών με μέσο χρόνο μόλις 1 δευτερόλεπτο. Τεχνική υποστήριξη διαθέσιμη 24 ώρες, 24 ώρες, 365 μέρες το χρόνο. Άμεση πρόσβαση στην πλατφόρμα των αναλυτικών συναλλαγών σας. Πληρωμές την επόμενη εργάσιμη ημέρα στις 7.30 το πρωί. Δυνατότητα επιλογής της υπηρεσίας All Week Pay για πληρωμές κάθε μέρα, ακόμη και Κυριακές και Αργίες. Και τη νέα μας υπηρεσία Now Pay για λήψη χρημάτων ακόμη και μέσα στην επόμενη ώρα. Εδώ βλέπουμε τη στρατηγική συνεργασία που έχει η ePay με τη Soft1, Entersoft, RBS και Primer, καθώς και με πάνω από 189 προμηθευτές ERP και περισσότερους από 50 κατασκευαστές FIM, που είναι πλήρως πιστοποιημένοι στο οικοσύστημα της ePay. Με τον τρόπο αυτό μπορούμε να σας προσφέρουμε λύσεις διασύνδεσης των POS με ταμειακές μηχανές, συμβατότητα με τις υπουργικές αποφάσεις 1098 και 1155 και με όλους τους παρόχους ηλεκτρονικής τιμολόγησης και φορολογικούς εκτυπωτές. Λύσεις προσαρμοσμένες στις ανάγκες κάθε επιχείρησης, ανεξάρτητα από την δραστηριότητα ή το μέγεθος ή οτιδήποτε, μπορούμε για κάθε είδους επιχείρηση να σας προσφέρουμε την καλύτερη δυνατή λύση, και υποστήριξη split payments και προφορτωμένων συναλλαγών πάνω στο τερματικό. Πάμε να δούμε και πιο συγκεκριμένα για την κατηγορία 7, που είναι η τεχνική υποστήριξη. Υπάρχει τεχνική υποστήριξη 24/7 για όλους τους κλάδους. Πλήρη συμβατότητα με τις υπουργικές αποφάσεις 1098 και 1155 και απομακρυσμένες αναβαθμίσεις, διορθώσεις σφαλμάτων και τις νέες λειτουργίες οι οποίες θα υπάρχουν, οι οποίες θα περνιούνται εύκολα στο σύστημα απευθείας. Πάμε να εξηγήσουμε λοιπόν και για τις κατηγορίες 1 και 7. Οι δύο κατηγορίες αυτές θα επιδοτούνται με 75 ευρώ voucher, όπου να αναφέρουμε εδώ πέρα το ΦΠΑ δεν καλύπτεται από το πρόγραμμα. Με τη χρήση voucher για την κατηγορία 1, για την κατάσταση παλαιότερου τερματικού με ενσύρμα το POS από τα 173 θα μειώνεται στα 98, όπου θα είναι η τιμή συν το ΦΠΑ. Η αντικατάσταση με ασύρματο POS από 235 θα μειώνεται στα 160, και για την κατηγορία 7, που είναι η τρίτη στήλη στο πινακάκι, όπως σας έχουμε ενημερώσει σχετικά ήδη, θα ισχύει από τον Αύγουστο ένα νέο μηνιαίο τέλος 3,5 ευρώ συν ΦΠΑ για κάθε διασυνδεδεμένο POS που έχει τουλάχιστον μία συναλλαγή τον μήνα. Με τη χρήση του voucher για την κατηγορία 7 μειώνεται σημαντικά το συνολικό κόστος της τεχνικής υποστήριξης και η ePay, απορροφώντας και τη διαφορά, διαμορφώνει το τελικό κόστος για τους εμπόρους της στα μόλις 18 ευρώ, όπου τα 18 ευρώ αντιστοιχούν στο ΦΠΑ του 75, που είναι το voucher. Ενώ χωρίς το voucher το κόστος θα ήταν 104 ευρώ για κάθε διασυνδεδεμένο τερματικό. Έχουμε φτάσει ήδη στο τέλος της παρουσίασής μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας. Είμαστε στη διάθεσή σας, εννοείται, για οποιαδήποτε ερώτηση, όπως σας είπα και στην αρχή, στο ειδικό chat. Εννοείται ότι θα παραμείνουμε σε επικοινωνία για να σας ενημερώσουμε για το πώς θα προχωρήσει το πρόγραμμα αυτό, για τα χρονοδιαγράμματα και πώς μπορείτε να υποφεληθείτε από το πρόγραμμα. Μπορείτε να παρακολουθείτε, όπως σας είπα, και όλες τις εξελίξεις μέσω του site μας. Και το webinar αυτό θα ανέβει και στο site μας και σε όλα τα social media της ePay. Σας ευχαριστούμε και πάλι και πάμε να περάσουμε στις ερωτήσεις σας. Πολυδόρε, θέλεις να δούμε τις ερωτήσεις για Ναι, αυτό έχω ξεκινήσει να κοιτάω. Τέλεια. Ποιο είναι το επίσημο link της νέας δράσης? Αν θυμάμαι καλά, είναι digitalsme.gov.gr. Μπορούμε να το κοιτάξουμε για να το προσθέσουμε στο chat. Οκ, ναι, για να είμαστε ακριβείς για το URL το οποίο θα δοθεί. Εμείς που έχουμε κλασικές μικρές ταμειακές μηχανές, μπορούμε να συμμετέχουμε στο πρόγραμμα και να πάρουμε ERP? Φυσικά. Αναφορικά με τα e-shop,
να πούμε ότι δεν υπάρχει υποχρεωτικότητα διασύνδεσης μεταξύ τερματικού και συστήματος. Να προσθέσω πολύ δωρεά εδώ ότι σε κάθε περίπτωση περιμένουμε ακόμη την κοινωνία της πληροφορίας να αναρτήσει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες και τους χρόνους και Σωστά. το πρόγραμμα αναλυτικότερα, οπότε μόλις τα έχουμε θα τα μοιραστούμε και εμείς με τους συνεργάτες μας. Σωστά. Μπορεί να αλλάξει και κάποιος όρος μέσα από αυτούς που είχαν ανακοινωθεί από την ΚΙΑ στα τέλη του Μαΐου. Δεν βλέπω κάποια άλλη ερώτηση. 2 ήτανε. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος άλλος κύριος, κυρία, που θα ήθελε να προσθέσει. Έχει γίνει άλλη μία ερώτηση. Αυτός που αναφέρεται είναι ο λόγος που ρώτησα το link, καθώς δεν βλέπω στοιχεία για τη νέα δράση. Σωστά. Η κοινωνία της πληροφορίας δεν έχει βγάλει ακόμα κανένα στοιχείο. Παραμένουν οι όροι από τον προηγούμενο κύκλο του προγράμματος. Το πρόγραμμα απλό έχει να κάνει με το e-commerce και δεν έχει να κάνει με φυσικά τερματικά. Όπως είπα και πριν, αυτοί οι οποίοι διαθέτουν e-shop δεν υποχρεούνται να διασυνδέσουν τα τερματικά τα οποία έχουν για τις συναλλαγές τις οποίες δέχονται με κάρτα. Η υποχρεωτικότητα διασύνδεσης με τις υπάρχουσες αποφάσεις της ΑΡΔΕ 1098 και 1055 αφορά καθαρά τα φυσικά τερματικά. Άρα είμαστε εν αναμονή το τι θα γίνει για το e-commerce. Μπορώ να αντικαταστήσω το POS VX520 με κάποιο νέο, φυσικά. Είναι το Α80, σε περίπτωση που θέλετε να συνεχίσετε με κάποιο ενσύρματο. Δεν βλέπω κάποια άλλη ερώτηση ακόμη. Ωραία. Θα συγκεντρώσουμε, μπορείτε να συνεχίσετε να γράφετε κάποιες ερωτήσεις σε περίπτωση που προκύψουν στη συνέχεια. Θα συγκεντρώσουμε και εμείς όλες τις πληροφορίες. Η παρουσίαση θα υπάρχει στο site και στα social media και φυσικά θα σας κρατήσουμε ενήμερους μόλις θα έχουμε και τις νέες πληροφορίες και αναλυτικότερα τα χρονοδιαγράμματα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας.